Γεια σας, players του RoboCatGR. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για την αλλαγή version του server μας από 1.7.2 σε 1.8 μέχρι 1.8.7. Δηλαδή, έχετε δικαίωμα να μπείτε στο server μας με όποια 1.8 version θέλετε. Τώρα, όπως όλοι ξέρουμε, οι περισσότεροι τουλάχιστον, το 1.8 έχει ωραία features, έχει καινούργια blocks, items, κόλπα διάφορα και είναι ωραίο για αλλαγή πλέον από το 1.7.2. Βέβαια υπάρχουν και τα αρνητικά, τα οποία προσπαθούμε να τα μειώσουμε κάνοντας αυτό το βίντεο και δίνοντας επιλογές σε εσάς. Με την αλλαγή της version από 1.7.2 σε 1.8 μέχρι 1.8.7, όπως είπα και πριν, θα χαθεί το map και τα items, τα δικά σας. Δίνουμε όμως επιλογή να χαθούν λίγα ή να μπορέσετε να τα σώσετε και όλα. Στην πρώτη επιλογή, όπου είναι και δωρεάν, έχετε δυνατότητα να σώσετε μερικά αντικείμενά σας. Τώρα θα δούμε Save Chest, Warp Save Chest. Εδώ πέρα το δημιουργήσαμε αυτό διότι έχετε την επιλογή σε ένα δωμάτιο που θα πάρετε από κάποιον owner, σε ένα chest με διπλό μπαούλο, να αφήσετε τα items σας. Αυτό είναι δωρεάν, χωρίς καμία χρέωση. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ζητήσετε από κάποιον owner να σας βάλει private στο chest και στην πόρτα. Τώρα εγώ μπορώ γιατί είμαι owner. Η δεύτερη επιλογή, η οποία πιστεύω είναι και καλύτερη, είναι με donate 5 ευρώ και παραπάνω, δικιά σας επιλογή αυτή, το οποίο το 5 ευρώ είναι το builder. Έχετε την επιλογή να σώσετε όλα τα αντικείμενά σας και όλη την αίθουσα σας, όλο το F-home δηλαδή. Για να καταλάβετε, Warp Save Chest, Top. Αν σε περίπτωση κάνετε donate 5 ευρώ, κρατάτε το rank builder για 6 μήνες, είναι το χρονικό διάστημα, και σε αυτό το map εμείς που θα κρατήσουμε τα αντικείμενά σας εδώ πέρα δωρεάν, έχετε και την επιλογή με τα 5 ευρώ ή παραπάνω να σώσετε όλη την F σας. Όλη η F που βλέπετε εδώ πέρα, έτσι θα μπορέσει να μεταφερθεί σε όποιο σημείο θέλετε στο καινούριο map του 1.8. Εννοείται ότι με τα 5 ευρώ donate, εφόσον θα σωθεί και η F, θα μπορέσετε να σώσετε και όλα σας τα αντικείμενα, όσα chest θα είναι μέσα στην F ή αυτό κανονίζετε, και σώζετε εδώ πέρα όλη την F σας και τα αντικείμενα. Μπορείτε εννοείται να κάνετε donate άμα θέλετε και παραπάνω, δηλαδή εμείς δίνουμε προτεραιότητα τα 5 ευρώ, ώστε να μην είστε αναγκασμένοι να δώσετε ένα μεγάλο ποσό. Δίνουμε την επιλογή δηλαδή και με 10 ευρώ να κάνετε το ίδιο, είτε με 20. Απλώς εμείς το κατώτερο που ζητάμε είναι τα 5 ευρώ. Τώρα, είναι δικιά σας επιλογή τι θέλετε να κάνετε. Θα μιλήσετε με κάποιον owner για να σώσετε, άμα δεν θέλετε να σώσετε όλη την αίθουσα σας, για να πάρετε ένα δωμάτιο από αυτά. Και αν θέλετε να σώσετε όλη την αίθουσα σας με όλα τα αντικείμενα, πάλι θα μιλήσετε κυρίως με τον κοκάμο, αλλά αν δεν μπορείτε εγώ είμαι αυτός, αν δεν μπορείτε να με βρείτε, μιλήστε με κάποιον άλλον owner, ώστε να επικοινωνήσει μαζί μου ή να σας βοηθήσει αυτός όποιο θέμα μπορεί. Ευχαριστούμε για τη στήριξή σας, υπομονή για το 1.8. Επίσης θα προσθέσω ότι στο 1.8 θα προσθέσουμε πολλά πράγματα, mini games, RPG games, έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε, η οποία πιστεύουμε ότι θα σας αρέσει. Υπομονή λοιπόν μέχρι την αλλαγή της version. Ελπίζω αυτό το βίντεο σας βοήθησε και ξαναλέω, για οποιαδήποτε διευκρίνηση ή βοήθεια σχετικά με αυτά, μιλήστε με κάποιον από τους owners. Ευχαριστούμε που μας υποστηρίζετε.